Αυτήν του μικρού Αντώνη έρχεται στο προσκήνιο αυτή την φορά από τις κατεχόμενες περιοχές. Η μικρή Ασία, μόλις 10 μηνών, χρειάζεται 2 εκατομμύρια ευρώ για την απαραίτητη θεραπεία στη σπάνια ασθένεια με την οποία πάσχει. Με την οικογένειά της, αφού βρήκε κλειστές πόρτες στην Τουρκία, να εναποθέτει τώρα τις ελπίδες της στην Κυπριακή Δημοκρατία. Προτού καλά-καλά έρθει σε αυτόν τον κόσμο, η μικρή Ασία μόλις 10 μηνών δίνει την μεγαλύτερη μάχη που θα μπορούσε κανείς να δώσει. Η ιστορία της μικρής που διαμένει στις κατεχόμενες περιοχές έχει συγκλονίσει το Παγκύπριο, καθώς 2 μήνες αφότου είχε γεννηθεί, διαγνώστηκε με την νόσο νοτιαίας μυϊκής ατροφίας. Μια σπάνια νευρομυϊκή ασθένεια, ίδια με αυτή του μικρού Αντώνη, η οποία την οδηγεί με το πέρασμα του χρόνου σε σοβαρή κινητική αναπηρία, καθήλωση σε αμαξίδιο και σταδιακά στον θάνατο. Η Ασία βρίσκεται αυτή τη στιγμή σε αναπνευστήρα και έχει υποβληθεί σε χειρουργική επέμβαση για να τοποθετηθεί σωλήνα στροφοδοσία στο στομάχι της, καθώς συνεχίζει να πνίγεται με το φαγητό και το σάλιο της. Αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να κουνήσει τα πόδια της και έχει πολύ μικρή κίνηση στα χέρια της. Η μικρή είχε αρχίσει να παρουσιάζει υποτονία και έκτοτε η ζωή της είναι συνεχής επισκέψεις στο γιατρό. Εισήχθη στο νοσοκομείο και τα κακά μαντάτα δεν άρχισαν να έρθουν. Μόνη ελπίδα αυτή τη στιγμή πέραν της Τουρκίας είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες ή το Ντουμπάι, όπου έχει αναπτυχθεί μια θεραπεία η οποία μπορεί να βελτιώσει άμεσα την κατάστασή της. Το κόστος όμως είναι αποτρεπτικό, καθώς ενέρχεται σε 2 εκατομμύρια ευρώ, με την οικογένειά της να χτυπά πόρτες οι οποίες ωστόσο έμειναν κλειστές, εναποθέτοντας πλέον κάθε ελπίδα στην Κυπριακή Δημοκρατία. Ο Υπουργός Υγείας προβαίνει σε όλα τα απαραίτητα διαβήματα, προκειμένου τόσο το παιδί όσο και η οικογένεια να λάβουν την στήριξη και βοήθεια που χρειάζονται. Ο χρόνος στην δεδομένη στιγμή είναι ο μεγαλύτερος εχθρός, καθώς η θεραπεία θα πρέπει να δοθεί προτού το παιδί ολοκληρώσει 2 χρόνια ζωής, με προϋπόθεση να μην ξεπεράσει τα 13 κιλά, ώστε η μικρή να μπορεί να έχει δικαίωμα σε μια φυσιολογική ζωή.